Πρώτον, αυτό που μας είπε ο κύριος Ντράγκη είναι ότι δεν θα αγοράσει πάνω από το 33% του συνόλου του χρέους της κάθε χώρας. Και λέει για την Ελλάδα, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ήδη έχει αγοράσει γύρω στα 21 δις. Το 33% των 65 δις που κυκλοφορούν σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου τα έχουμε ήδη, είναι τα 21 που έχουμε, άρα δεν έχουμε χώρο για να αγοράσουμε άλλα. Παρά τον Ιούλιο, όταν μας αποπληρώσετε, αν μας αποπληρώσετε, τότε θα δημιουργηθεί ο χώρος. Δηλαδή, το ένα ερώτημα είναι, από τον Ιούλιο και μετά θα βρέχει ευρώ και εμείς θα κρατάμε ομπρέλα, αν δεν έχουμε πρόγραμμα. Ναι. Το δεύτερο ερώτημα που είναι πιο σημαντικό είναι, θα την αποπληρώσουμε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ή θα πάμε για πιστωτικό γεγονός και χρεοκοπία. Και μου κάνει εντύπωση όταν ακούω κάποια στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να μιλάνε για Plan B, να λένε με μεγάλη άνεση ότι δεν θα πληρώσουν. Αυτό είναι το Plan B. Αλλά αυτό σημαίνει ότι θα σταματήσει και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα φυσικά να χρηματοδοτεί τις ελληνικές τράπεζες και το επόμενο βήμα μετά από αυτό είναι η έξοδος από την Ευρωζώνη.